Κοσινάκ. Εντάξει, αυτό το μετέφερε. Είναι. Πρέπει να είναι. Ναι. Πρέπει να είναι. Ναι. Δηλαδή δεν θα κάνουμε. Εμείς ξέρουμε ότι είναι ο σκοπός του Μποσινακίδη, πώς λέγεται το όνομά του. Κοσινάκ το λέγανε από τον Άγιο Δημήτριο. Ναι. Και το τραγούδισαν μετά και ο Σιμούλης, το τραγούδισε και ο Χρήσαντος, το τραγούδισε και όλος ο κόσμος. Έτσι. Πασίγνωστος σκοπός. Ναι. Βεβαίως. Ωραία. Θα πάρουμε τον τίτλο επομένως από το πρώτο αντίστοιχο. Θα πάρουμε τον τίτλο το Κεμεντζόμπο με έπαιζα αυκά και σε αγόρας. Αυτό θα πούμε το αντίστοιχο. Ωραία. Το Κεμεντζόμπο με έπαιζα. Ο Σιμούλης το έλεγε και ο Σιμούλης. Ωραία. Πάμε λοιπόν. Σαν αυκά και σαν